σύνδεση. Να σας πω τώρα, θα σας μεταφέρω κατευθείαν εκεί, με Λονδίνο, με τη Σουζάνα και τη Γιωσίλντα. Καλημέρα, κορίτσια. Είναι αυτό το φημισμένο σουβλάκι. Ναι, πεινάμε. Χάνετε την όρεξη για να μην πεινάγατε. Θα χορτάσετε με αυτό. Εγώ μπορώ να πω ότι καλύπτομαι. Για πείτε μου λίγο βασικά. Πείτε μου τι έχει μέσα. Παναγία στα μάτια. Αυτή τη στιγμή έχουμε βάλει έτσι ωραία γύρω, κάνα κιλό μόνο, όχι πολύ. Έχει ένα κιλό γύρω. Ναι, σαλατούλα, πατατούλες, αλατάκι, το τζατζικάκι του. Ένα κανονικό σουβλάκι, απλά σε πολύ μεγάλο μέγεθος. Είναι μπουκέτο με λουλούδια. Πολύ αγάπη. Μπορείς να το πας και αν είσαι καλεσμένος κάπου. Γεια σας, έφερα ένα δώρο. Για πρόταση γάμου ίσως. Και το δαχτυλίδι μέσα εκεί. Κορίτσια, το έχει καταφέρει ποτέ ένας άνθρωπος μόνος του αυτό, το έχει φάει ποτέ κάποιος μόνος του? Πολλοί άνθρωποι το τρώνε μόνοι τους, άλλοι το τρώνε και με παρέα γιατί δεν τα καταφέρουν, αλλά γίνεται, πολλοί κόσμος έρχεται και το ζητάει κάθε μέρα. Και έτσι αναγκαστήκαμε να το βάλουμε και στο μενού, γιατί Το απλά... σουβλάκι δεν το μοιράζεσαι. Το τρως μόνος σου, αυτό είναι στάνταρ. Σωστό, αλλά... Το συγκεκριμένο το μοιράζονται συνήθως, γιατί είναι λίγο δύσκολο να το πάει ένα άτομο. Εγώ αν θέλω να μάθετε κάτι άλλο, δηλαδή πώς το σκεφτήκατε, ρε παιδί μου? Είχατε κλασικά σουβλάκια με το μέγεθος το δικό μας και θέλανε 5, 6, 7, δεν χωρείται ο κόσμος και λες θα ψάξουμε ένα γίγας, να τους καλύπτουμε όλους. Ή για να φύγουν οι Φυσικά έχουμε και τα μικρά. Ή για να φύγουν οι τύψεις από τον κόσμο που λέγανε ένα σουβλάκι έχουμε φάει από το πρωί. Έχουμε και τα κανονικά που είναι αυτό εδώ. Είναι η μαμά και το παιδί. Και έχουμε και το πιο μεγάλο μέγεθος που είναι το large. Και μετά, ναι. Και μετά πάμε σε αυτό εδώ. Για κάνουν οικογένεια ολόκληρη. Η δικιά μας η κόρη, γι' αυτό και μόνο να ξέρεις, θα πήγαινε 100%. Και δεν είναι τυχαίο, άμα της δείξουμε τα βίντεο που κάνουν στο TikTok, που έχουν άπειρους φαν, πάνω από 5 εκατομμύρια. Views, βέβαια. Εκατομμύρια views, like, ωραία σχόλια. Ο κόσμος το έχει αγαπήσει πάρα πολύ το μαγαζί και τη TikTok Rap και ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό. Και μάθαμε ότι έρχονται πολύ και από μακριά. Δηλαδή δεν είναι μόνο τη γειτονιά ή εκεί γύρω κοντά. Έρχονται από μακριά για να απολαύσουν αυτό το μεγάλο σουβλάκι. Και από Ελλάδα, και από Μας το Ελλάδα. λένε και δεν το πιστεύαμε. Κάναμε λέει 2 ώρες δρόμο, 3 ώρες δρόμο για αυτό εδώ. Αλλά τι είναι 2 ώρες δρόμο, έχω κάνει ένα απλό Σάββατο για να φάω σουβλάκι. Εγώ γι' αυτό ερχόμουν να φεύγα τώρα, μετά την εκπομπή για να έρθω στο Λονδίνο. Αυτό είναι που παραγγέλνει. Με πολύ αγάπη θα το φτιάξουμε. Αυτό είναι που παραγγέλνει ένα τέτοιο καταπληκτικό και λες και ένα αναψυκτικό light. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μας συναντήσετε. Καλή συνέχεια, συγχαρητήρια για την εκπομπή Να σας. είστε καλά, ευχαριστούμε. Γεια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ θα πάω να ξέρεις. Και έχω κάνει και παραγγελία. Εντάξει, από τη μαγειρική στη μαγειρική, πώς θα συνδέω με όλα αυτά τώρα, φαγητό, σουβλάκι,